Αγαπητοί αστροφίλοι και αστροφίλες, γεια σας. Δεν είναι ότι ζεσταίνομαι τόσο πολύ, απλά ήθελα να σας δείξω την καινούργια μου βεντάλια που μου την έκανε δώρο ένας πολύ αγαπημένος μου φίλος. Αυτός ο φίλος μου, ευτυχώς που δεν είμαι πολύ απαιτητική. Ό,τι θέλω μου το παίρνει, δεν ξέρω. Να μου πεις εσύ, ζήτησες μια βεντάλια? Ναι ρε παιδιά. Η βεντάλια είναι πάρα πολύ καλό σύμβουλο του Feng Shui, αλλά για να μην πλατιάσω και να ξεκινήσω να σας πω για ποιο λόγο σας μάζεψα εδώ, αγαπημένες αστροφίλες και αστροφίλοι μου. Είναι σήμερα η μέρα, είναι 30 του Αυγούστου. Πάει ο Αύγουστος, φυλάκια ρουφιχτά, και γυρίζουμε στο Σεπτέμβρη μας τον καλό, που είναι όρματα στα φύλλα και που από το καλό καίρι θα έχουμε όλους τους ωραίους καρπούς και ταυτόχρονα κάποιοι μπορεί να έχουν τον καρπό του έρωτά τους, ναι. Καλημερίζω όλους. Ελπίζω να έχετε πάρει το καφεδάκι σας. Αυτό το βίντεο θα ανέβει πρώτο Θεός στο YouTube και θα γίνει και άλλο ένα βιντεάκι για το TikTok, που τα πάμε πάρα πολύ ωραία στο TikTok. Λοιπόν, σήμερα θέλω να μιλήσουμε λιγάκι για τους έρωτες, τις αγάπες και το ότι έρχονται πάρα πολλοί πελάτες, γυναίκες και άντρες, που θέλουν να ζητήσουν συναστρία, που θέλουν να δουν πώς ταιριάζουν με τον πιθανό σύντροφό τους, ποιοι άνθρωποι τους ταιριάζουν κτλ. Θέμα το οποίο θα αναπτύξουμε φέτος στην Ακαδημία Astro Heart Academy, είτε διαζώσεις δηλαδή από κοντά στο χώρο του Modus Vivendi στα Βρυλίσια, αλλά ταυτόχρονα και διαδικτυακά, όπως πάντα η Astro Heart Academy είναι πάντα και διαδικτυακή, γιατί παιδιά μας βλέπουν να κάνουμε μαθήματα στην Κύπρο, στη Λάρισα, στην Αγγλία. Λοιπόν, καλημέρα, βλέπω που έχουν μπει τα αγαπημένα μου φιλαράκια και να σας πω ότι θα μιλήσουμε σήμερα για τις σχέσεις. Πολλές πελάτησές μου και αστροφίλες μου έχετε κάνει συναστρία και έχετε έρθει μετά από ένα χρονικό διάστημα και λέτε τελικά μαλώσαμε με το Μανώλη, ξέρω εγώ πώς τον λένε το φίλο σας, τυχαίο το όνομα, Μανώλης. Ίσως επειδή κάνουμε αστείο με μια φίλη μου και το χρησιμοποιούμε αυτό και λέμε Μανώλης. Μάλωσα με το Μανώλη. Να σας εξηγήσω λοιπόν τι σημαίνει συναστρία και τι σημαίνει composite και τι σημαίνει ανθρώπινη εξέλιξη και πώς μπορείτε να διαλέγετε ένα σύντροφο. Πρώτα θα σας μιλήσω σαν σύμβουλος NLP και μετά σαν αστρολόγος. Και ίσως πιάσω και λίγο το θέμα σαν master του Feng Shui, αλλά ας μην τα κάνουμε όλα μία σούπα. Πώς μπορούμε λοιπόν να καταλάβουμε εάν αυτός ο άνθρωπος μας ταιριάζει? Γνωρίζουμε έναν άνθρωπο, στην αρχή όλα με λιγάλα, ο κάθε άνθρωπος βγάζει στην αρχή τον καλύτερο του εαυτό, την ευγένειά του κτλ. Τέλεια. Και εμείς κάνουμε το ίδιο. Το βασικότερο λοιπόν που χρειάζεται να κάνουμε είναι να έχουμε γνώθη σε αυτόν. Το λέγανε οι αρχαίοι Έλληνες, οι προγονείς μας, και αυτό ισχύει πάρα πολύ. Η αστρολογία σε βοηθάει πάρα πολύ στο να αποκτήσεις αυτογνωσία αν ασχοληθείς με τον εαυτό σου όμως. Το να πας δηλαδή στον αστρολόγο και να σου εξηγήσει 2-3 πράγματα είναι μια πολύ καλή αρχή. Αλλά δεν είναι κάτι που φτάνει. Κατά την περίοδο του κορονοϊού είχαμε δημιουργήσει ένα group για να μπορέσω να στηρίξω τους μαθητές μου και ανθρώπους που βρήκανε ότι κάνουμε αυτό το group που λεγόταν Αστρολογία και Αυτογνωσία. Λοιπόν, και θα έλεγα και αυτοθεραπεία ήταν ως ένα σημείο με τον κορονοϊό, γιατί πραγματικά τότε η ψυχολογία των ανθρώπων ήταν εξαιρετικά άσχημη. Κάναμε λοιπόν Αστρολογία και Αυτογνωσία. Καθ' όλη τη διάρκεια των χρόνων της πανδημίας ασχοληθήκαμε πάρα πολύ και επειδή εγώ προσωπικά είδα ότι αυτό το γκρουπάκι, αυτή η ομάδα είχε τελικά πολύ καλό
αποτέλεσμα στους ανθρώπους, εκ του αποτελέσματος το βλέπω, το ότι δεν τρελαθήκαν και είναι μια χαρά. Μάθαμε όμως πολλά πράγματα για τον εαυτό μας. Γνωρίζοντας λοιπόν τον εαυτό μας, μπορούμε να καταλάβουμε ποιοι άνθρωποι μας ταιριάζουν. Αν θέλετε να γράψετε μηνυματάκια από κάτω, θα σας απαντήσω ευχαρίστως. Με ρωτάνε λοιπόν πάρα πολλές φορές, ταιριάζω με Σκορπιό, ταιριάζω με Κρυό, ταιριάζω με ποιον ταιριάζω, ποιος θα είναι ο καλύτερος σύντροφος. Αυτό που μας αρέσει και περνάμε καλά και που το διασκεδάζουμε και αισθησιακά το ευχαριστιόμαστε, είναι το ζώδιο που βρίσκεται η Αφροδίτη μας. Αν η Αφροδίτη μας είναι σε ζώδιο που δεν της ταιριάζει ιδιαίτερα, δεν θα καλοπερνάμε στη ζωή μας γενικότερα και χρειάζεται να κάνουμε κάτι για να διορθωθεί αυτό. Μπορούμε να κάνουμε κάτι για να καλοπεράσουμε. Εάν η Αφροδίτη μας είναι σε πάρα πολύ καλό ζώδιο, για τη φύση της, δηλαδή μια Αφροδίτη στον εγώ καιρό δεν είναι σε καλό ζώδιο για εκείνη, η Αφροδίτη είναι πολύ καλά στον Ταύρο, στο Ζυγό και μετά είναι συμπαθητική στους Διδύμους, είναι συμπαθητικότερη στον Καρκίνο. Μετά στα υπόλοιπα ζώδια αρχίζει και... μετά τον Ιχθύ δηλαδή έχει αρχίσει και τα έχει πάρει η κακομοίρα η Αφροδιτούλα. Επίσης, για να περνάμε καλά σε μια σχέση χρειάζεται να υπάρχει καλή ερωτική ζωή, όπου συμβολίζεται από τον Άρη. Εάν ο Άρης λοιπόν βρίσκεται σε καλό ζώδιο, όπως είναι στον Κρυό ή στο Σκορπιό, έχει καλός. Και να πω και κάτι άλλο, αν αυτοί οι δύο πλανήτες βρίσκονται και είναι σε ανάδρομη πορεία όταν γεννηθήκαμε, γιατί τώρα ό,τι σας λέω τόση ώρα έχει να κάνει με το γενέθλιο σας χάρτη, συγγνώμη με την εφράδια μου και με έτσι που ξεκινάω και μιλάω με Αφροδίτη στους Διδύμους εγώ. Λοιπόν, τα λέω λίγο σαν να τα ξέρετε όλα, αλλά μιλάμε για τον γενέθλιο σας χάρτη. Λοιπόν, αν έχετε καλή Αφροδίτη και έχετε και καλό Άρη, θα έχετε καλές σχέσεις. Αν αυτοί οι πλανήτες κάνουν πολύ καλή όψη μεταξύ τους, δηλαδή τρίγωνο, εξάγωνο, άντε και σύνοδο, λοιπόν, είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Αν όμως αυτοί οι πλανήτες κάνουν όψη με τον Κρόνο, με τον Ουρανό, με τον Πλούτονα, με τον Ποσειδώνα, εκεί θέλουν περισσότερη ανάλυση, δεν θα την κάνουμε σήμερα, αλλά θα την κάνουμε στα μαθήματα αστρολογίας. Στην Astro Heart Academy, που μπορείτε να παρακολουθείτε διαδικτυακά και φυσικά να έρχεστε και από κοντά στα μαθήματα που θα γίνονται στο Modus Vivendi στα Βρυλίσια 3-1, αν δεν κάνω λάθος, δηλαδή που 3-1 είναι. Λοιπόν, οπότε, τι γίνεται λοιπόν τότε, αν δεν έχουμε πολύ καλές όψεις για τα προσωπικά μας στο γενέθλιό μας χάρτη, χρειάζεται να ασκηθούμε περισσότερο στην αυτογνωσία μας, να δούμε πότε και πώς κάνουμε διάφορα λαθάκια όπου ανεχόμαστε ή προσελκύουμε από δική μας κακή επιλογή και από δική μας τάση, γιατί μας σπρώχνουν αυτές οι τάσεις οι αστρολογικές να κάνουμε λάθος επιλογές, και να κάνουμε πράξη ακριβώς αυτό το οποίο θα μας συμβουλέψει ένας σωστός αστρολόγος. Ο αστρολόγος δεν ξέρει μόνο αστρολογία, χρειάζεται να ξέρει και ψυχολογία, χρειάζεται να ξέρει και άλλα πράγματα. Στην προκειμένη περίπτωση, ο λόγος που έρχεστε τόσο πολύ σε μένα και σας ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι γιατί είμαι και θεραπεύτρια και σύμβουλος NLP, και όταν βλέπω κάποιο πρόβλημα ή μου λέτε ότι έχω αυτό το πρόβλημα, σας εξηγώ για ποιο λόγο συμβαίνει και μετά βρίσκουμε και τον τρόπο που μπορείτε να το διαχειρίζεστε. Οπότε, πάμε να δούμε λοιπόν παρακάτω τι γίνεται. Συνάνταμε λοιπόν έναν άνθρωπο και θέλουμε σχέση. Καλό είναι λοιπόν, και αυτό το άκουσα και από τον Steve Harvey που το έλεγε, έχει γράψει ένα βιβλίο που λέει Act like a lady, think like a man, δηλαδή να συμπεριφέρεστε σε μια καλή κυρία, αλλά να σκέφτεστε σαν άντρας στα θέματα της σχέσης. Έλεγε λοιπόν, λέει ο Steve Harvey μέσα στο βιβλίο, ανάμεσα σε όλα αυτά που δεν το έχω διαβάσει, αλλά το είδα που το έλεγε ο ίδιος, πολύ τον θαυμάζω, εξαιρετικός εγώκερος και πολύ πετυχημένος από το μηδέν. Λοιπόν, λέει ότι για τις πρώτες 90 μέρες που γνωρίζετε έναν άνθρωπο, μη συνευρεθείτε ερωτικά μαζί του, ούτε φυλάκι, καθόλου. Αν αυτός ο άνθρωπος έχει έρθει για κάτι περιστασιακό, θα φύγει, οπότε γλιτώσατε. Εάν αυτός ο άνθρωπος έχει έρθει για
να μείνει, γιατί κάτι του κάνατε εσείς, θα του δώσετε χρόνο έτσι ώστε να αναπτύξει συναισθήματα για σας. Γιατί οι γυναίκες και οι άντρες έχουμε έναν διαφορετικό χρονικό παράγοντα που ερωτευόμαστε. Δηλαδή οι άντρες θέλουν χρόνο για να ερωτευτούν και αν αποκτήσουν το υποκείμενο του πόθου τους γρήγορα, τους περνάει και αποχωρούν γιατί το αποκτήσανε. Η φύση η ίδια λέει ότι κατέκτησα αυτή τη γυναίκα και έκανα τη σπορά μου, άρα θα φέρω απογόνους, άρα θα επιβιώσει το είδος. Μιλάμε για απλή ανθρωπολογία και πώς συμβαίνουν έτσι στο κοινωνικό γίγνεσθε. Έτσι είναι η φύση του άντρος. Η γυναίκα όμως που θέλει να φτιάξει μια οικογένεια ή θέλει να κάνει μια ωραία σχέση, εάν δεν συμπεριφερθεί ως κυρία, δηλαδή να κρατήσει τη θέση της και να δώσει στον άντρα το χρόνο να την γνωρίσει καλύτερα και να αναπτύξει συναισθήματα για αυτήν, θα περάσει καλά μια νύχτα, αλλά μετά θα της είναι ιδιαίτερος δύσκολο να του κρατήσει το ενδιαφέρον. Γιατί οι άντρες είναι πιο απλά συστήματα από τη γυναίκα, χωρίς να είναι ανόητοι, είναι ευφυείς, είναι μια χαρά, αλλά είναι πολύ πιο απλά συστήματα από τις γυναίκες, οπότε πήραν αυτό που θέλανε, σας κατατάξανε στο μυαλό τους σε μια ομάδα που θα παίρνουν αυτό που θέλουν όποτε τους έρχεται και εσείς έχετε μείνει και αναρωτιέστε γιατί και αυτός ήρθε και έφυγε. Γι' αυτό το λόγο έφυγε. Λοιπόν, αυτά δεν είναι αναχρονιστικές αντιλήψεις, της γιαγιάς που έλεγε πρόσεξε μην έρθει και αρμέξει και πιει το γάλα και μετά δεν πάρει την αγελάδα και κάτι τέτοια που τα άκουγα και γέλαγα. Είναι αυτό που σας λέω. Είναι το ότι οι άντρες έχουν αυτό το θεματάκι. Τώρα για τους άντρες που δεν βρίσκουν γυναίκες, κάποιο πρόβλημα στο αστρολογικό τους, δεν θα έχουν πολύ καλές όψεις στο γενέθλιο τους χάρτη έτσι όπως είπαμε. Το άλλο είναι ότι ίσως δεν μπορούν να έχουν υπομονή για γυναίκες οι οποίες είναι αξιόλογες και τους αρέσουν και δεν μπορούν να κρατήσουν την ορμή τους όπου θέλουν να κατακτήσουν το θηλυκό τόσο σύντομα που αυτό δεν επιθυμεί. Και κάτι άλλο που οι άντρες δεν κάνουν είναι ότι δεν ασχολούνται με ενδιαφέροντα τα οποία θα μπορούν να κάνουν ωραίες συζητήσεις με τις γυναίκες τους και η γυναίκα θέλει συνήθως επικοινωνία για να μπορέσει να μείνει σε μια σχέση. Οπότε δεν έχουν αρκετή αυτογνωσία οι άντρες και είναι πραγματικά ενδιαφέρον το ότι στα σεμινάρια έρχονται επιτοπλίστων γυναίκες. Δηλαδή η γυναίκα είναι αυτή που ψάχνει τον εσωτερικό λόγο για ποιο λόγο κάποια πράγματα δεν πάνε καλά στη ζωή της. Και αυτό είναι προς τιμήν της, φαίνεται σίγουρα, όχι επειδή εγώ είμαι γυναίκα, παρότι πάρα πολύ κάνω επιτοπλίστων παρέα με άντρες, γιατί δεν ξέρω, μου αρέσουν ίσως τα αθλήματα και όλα αυτά και κάνω πολύ καλή παρέα με τους άντρες. Λοιπόν, οι γυναίκες θέλουν πραγματικά από το σύντροφο πολλά πράγματα, τα οποία ο άντρας δεν είναι και τόσο διαθέσιμος να τις τα προσφέρει. Οπότε από τη δική μας πλευρά χρειάζεται να μην έχουμε ζητούμενα τα οποία ο άντρας δεν είναι κατασκευασμένος να μας τα προσφέρει. Μην περιμένουμε ο άντρας να είναι ο θεραπευτής μας, ο ψυχολόγος μας, ο μπαμπάς μας, η μαμά μας που θα μας αγαπήσει από την αρχή. Είναι πολλά. Λοιπόν, και τώρα πάμε λιγάκι και πάλι αυτά σας τα αναλύω τώρα για να πάρετε μια μικρούλα γευσούλα για ποιο λόγο κάνουμε μια συναστρία που λέμε «Α, εσείς οι δυο ταιριάζετε» και μετά εσείς οι δυο πλακωθήκατε και χωρίσατε. Αυτό έχει να κάνει με την οκτάβα εξέλιξης, δηλαδή γεννιόμαστε 6 Απριλίου 20 κρυοί, 20 κρυαρίνες. Και όχι μόνο γυναίκες, συγγνώμη κορίτσια και αγόρια, αλλά ζεσταίνουμε. Λοιπόν, και όχι μόνο κορίτσια, γυναίκες γεννιούνται την ίδια μέρα, την ίδια ώρα και άντρες κρυοί. Και βλέπουμε ότι ο καθένας από αυτούς, παρότι έχουν γεννηθεί την ίδια ώρα, έχουν κάποιες πολύ όμοιες τάσεις, δηλαδή μοιάζουν πάρα πολύ. Αλλά διαφέρουν και πάρα πολύ. Γιατί... Λοιπόν, συνεχίζουμε το βίντεο, ελπίζω να μην καταγράφει και για το τηλέφωνο που με πήρανε. Λοιπόν, το make a long story short, αυτό που λέγαμε είναι ότι γεννιούνται λοιπόν οι κρυοί και είναι όλοι στο ίδιο ζώδιο. Και τι γίνεται, έχουν γεννηθεί από άλλους γονείς.
έχουν γεννηθεί σε άλλη οικονομική επιφάνεια. Οι γονείς τους έχουν πάει να τους σπουδάσουν ή όχι. Με λίγα λόγια, η οικογένεια παίζει έναν ρόλο στο πώς θα καλλιεργηθούν κάποιες θετικές ή κάποιες αρνητικές τάσεις. Πολλά πράγματα λοιπόν θα μοιάζουν στους κρυούς, αλλά το περιβάλλον παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Μετά παίζει πολύ μεγάλο ρόλο η θέληση του ανθρώπου να αποκτήσει αυτογνωσία και να έχει μια ανάπτυξη, να επεξεργαστεί τον εαυτό του, να μάθει τον εαυτό του, και γι' αυτό και άλλωστε υπάρχουν, στην αρχαία Ελλάδα υπήρχαν οι διδάσκαλοι των ανθρώπων και ιδιαίτερα των ανδρών, και υπήρχαν και οι εταίρες που βοηθούσαν. Οι εταίρες δεν ήταν γυναίκες εξ και προόλης, ήταν μορφωμένες γυναίκες οι οποίες συμμετείχαν στα κοινά και συμμετείχαν και στα συμπόσια, για να υπάρχει αυτή, πάντα υπήρχε αυτή η ισορροπία μεταξύ αρσενικού και θηλυκού στην αρχαία Ελλάδα, και άλλα πολλά τα οποία δεν θα τα αναφέρω τώρα, γιατί ο σκοπός μου δεν είναι να σας μιλήσω για την ιστορία. Άρα, εάν ένα άτομο ενδιαφέρεται να έχει μια ωραία ζωή, χρειάζεται να ασχολείται με την αυτοεξέλιξή του. Και όταν γνωρίζει έναν άνθρωπο, χρειάζεται να δίνει χρόνο και ο άντρας και η γυναίκα να γνωριστεί με αυτό το άτομο. Διότι δεν θα πει 90 μέρες και άμα δεν μου κάνει σεξουαλικά αυτή τι να την κάνω. Το έχω ακούσει και αυτό. Αυτό, εντάξει, δείχνει έναν άνθρωπο ο οποίος είναι πάρα πολύ εστιασμένος στο σεξουαλικό, που είναι πάρα πολύ σημαντικό στη σχέση και για τη γυναίκα και για τον άντρα, αλλά αρχικά είναι λιγάκι αγριάνθρωπος και επίσης τι είναι 3 μήνες. Επίσης να πω και το εξής, ψάχνετε για σύντροφο γυναίκα ή άντρα, σε αυτές τις 90 μέρες δεν τον έχετε παντρευτεί τον άλλο, δοκιμαστικά είσαστε, βγείτε και με άλλους. Βγείτε και με άλλες. Δεν είναι κακό αυτό, δεν σας έχει εξαπατήσει κάποιος, γιατί δεν το ξέρεις στις 90 μέρες τι γίνεται. Κάντε μια γνωριμία, πείτε το ξεκάθαρα. Ψάξτε λοιπόν αυτό που θέλετε, αλλά βασικά χρειάζεται. Hello Margarita Gustafsson, how are you? A very long time friend from the past. Anyways, λοιπόν, αυτό που έλεγα, βρείτε έναν άνθρωπο και βρείτε κατά πρώτη έννοια τον εαυτό σας. Οπότε, εάν έχετε κάνει τη συναστρία και στα αστρολογικά σας ταιριάζεται, και υπάρχουν, γιατί πάντα στη συναστρία υπάρχουν και αρνητικές όψεις, όταν συγκρουστείτε με κάποιον και για κάποιο εγωιστικό λόγο χωρίσετε, χρειάζεται και οι δύο να κοιτάξετε λίγο το εγώ σας. Εάν είναι κάποια θεμελιώδης αξία που σας κάνει να μην εμπιστεύεστε αυτό το άτομο και να μην νιώθετε ότι είναι ο άνθρωπος της ζωής σας, ο οποίος και η οποία σε μια δύσκολη στιγμή θα σταθεί σε εσάς, και πραγματικά δεν υπάρχουν αυτές οι αξίες στον άνθρωπο ανεπτυγμένες, αυτά μπορούν να εξηγηθούν πάνω στον αστρολογικό χάρτη και θα μπορούσαν να είχαν αποφευχθεί εάν το άτομο που βρίσκεται υπό ερωτηματικό είχε κάνει εργασία με τον εαυτό του και το είχε διορθώσει αυτό. Δηλαδή πράγματα που βλέπουμε στον αστρολογικό μας χάρτη με αυτογνωσία και εργασία διορθώνονται. Διορθώνονται από τη μία μέρα στην άλλη, εξαρτάται την ωριμότητα της ψυχής. Διορθώνονται σε μεγάλο χρονικό διάστημα, εξαρτάται από την ανοριμότητα της προσωπικότητας. Παίζουν πάρα πολλά πράγματα λοιπόν ρόλο, και εμείς ως ερευνητές πάνω σε αυτό το θέμα της ανθρώπινης συμπεριφοράς και κατά πόσο μπορούμε να κάνουμε πρόγνωση και πρόβλεψη σε πράγματα, προτείνουμε αυτό με καλή διάθεση και με γνώση να σας δώσω εργαλεία. Μ' αρέσει που μιλάω στον πληθυντικό ήδη. Μπήκα στη Modus Vivendi και έχω φέρει και τους άλλους μαζί. Astro Heart Academy στο Modus Vivendi. Λοιπόν, σας περιμένουμε. Αυτό λοιπόν που κάνουμε είναι ότι προωθούμε τον άνθρωπο να συνειδητοποιήσει ότι χρειάζεται να έχει αυτογνωσία, να κάνει καλές επιλογές, και με αυτόν τον τρόπο, με το γνώθηση αυτόν, θα μπορέσει να διαλέξει το σωστό σύντροφο, και μάλιστα στην καλύτερη χρονική περίοδο. Αυτά λοιπόν, αγαπημένοι μου φίλοι.
Ελπίζω να σας άρεσε το βιντεάκι. Γράψτε μου σχόλια από κάτω όταν θα το δείτε μαγνητοσκοπημένο, είτε στο Facebook είτε όπου αλλού, στο YouTube ή στο Instagram. Ελπίζω να τα καταφέρω να το ανεβάσω στο Instagram. Σας ευχαριστώ. Πολύ καλή μέρα να έχετε. Φιλιά!